Θα σας παρουσιάσω ένα περιστατικό ενδιαφέρον και το οποίο δεν έχει ξαναδημοσιευτεί στο παρελθόν. Ήταν ουσιαστικά μια γυναίκα 86χρονη, η οποία είχε σύνδρομο Τζίλβι, δηλαδή ψευδοαπόφραξη του παχαίου, και κατά την θεραπευτική κολονοσκόπηση διαπιστώθηκε και CA παχαίος, κάτι το οποίο δεν συνυπάρχει. Το σύνδρομο Τζίλβι, η ψευδοαπόφραξη του παχαίου εντέρου, είναι συχνότερο σήμερα λόγω της αύξησης του ασθενού των γυριατρικών ασθενών σε χειρουργικά τμήματα. Επίσης, είναι αυξημένος και ο αριθμός των ηλικιωμένων χειρουργικών ασθενών που λαμβάνουν αγωγή με φάρμακα που επιδρούν στην κινητικότητα του γαστεντερικού. Ο σκοπός της εργασίας μας είναι η παρουσίαση ενός ενδιαφέροντος περιστατικού ασθενούς με κλινική και ακτινολογική εικόνα συνδρόμου Τζίλβι, που τελικά διαπιστώθηκε ότι έπασχε από καρκίνο του παχαίου εντέρου. Η ασθενής ήταν μια γυναίκα 86 ετών, η οποία διακομίστηκε αεροπορικώς από το νοσοκομείο της Μυτιλήνης με τη διάγνωση οξείας κοιλίας. Η ασθενής κατά την προσέλευσή της είχε κολικοειδές κοιλιακό άλγος, εμέτους κατά τη σύντηση, διάταση κοιλίας, χωρίς όμως περιτοναϊκή αντίδραση και χωρίς κλινική εικόνα αποφρακτικού ηλαιού. Από τα εργαστηριακά της τα λευκά ήταν 8.000, 76% λεμφοκυταρικό τύπο, αιματοκρίτη στο 34%, CPK δεν είχε αυξημένη, ήταν στο 56% και δεν υπήρχε γαλακτική οξέωση, πράγμα πολύ σημαντικό για τη διάγνωσή μας, καθότι αποκλείεται έτσι η ισχαιμία του εντέρου, που είναι πολύ συχνή σε αυτούς τους ασθενείς. Η ασθενής ανέφερε άλγος υπογαστρίου από δεκαπενθημέρου και χαρακτηριστικό ήταν και η δυσκολιότητα που είχε. Παρουσιάστηκε στο νοσοκομείο της Μυτιλήνης λόγω επιδείνωσης των συμπτωμάτων της, με κοιλία μετεωρισμένη, αλλά μαραλακή, χωρίς αύξηση λευκών αιμοσφαιρίων και χωρίς αύξηση της CRP. Εδώ είναι η αξονική της, η οποία έγινε στο νοσοκομείο της Μυτιλήνης και στην οποία δεν χορηγήθηκε σκιαστικό ενδοφλέβιο, καθότι η ασθενής ανέφερε πως είχε αλλεργία. Χαρακτηριστική είναι η μεγάλη διάταση που έχει το παχύ, η οποία κατά την αξονική ήταν από την ηλιοτυφλική μέχρι το ορθό. Μόνο η άνω κοιλία είχε μεγάλη και εντοπισμένη διάταση, ενώ η κάτω κοιλία ήταν φυσιολογική, σαν να υπήρχε κάποια εσωτερική κύλη. Όμως τα ευρήματα της αξονικής απέκλεισαν κάτι τέτοιο. Αυτή είναι η ακτινογραφία, η απλή ακτινογραφία κοιλίας, η οποία έγινε στο νοσοκομείο μας, στην οποία φαίνεται παράλληλα με τη διάταση που είχαμε. Στην ακτινογραφία φαίνεται μόνο η διάταση του λεπτού. Η διάταση του παχαίου την γνωρίζαμε από την αξονική. Και έγινε σε κατακεκλημένη θέση, καθότι η ασθενής ήταν κατακεκλημένη, δεν ήταν 86χρονη μεγάλη. Λόγω του ιστορικού του άλγους από δεκαπενθημέρου, το οξύ σύνδρομο Τζίλβι λύνεται μέσα σε 5 μέρες συνήθως. Γι' αυτό και μιλάμε όχι για οξεία, αλλά για χρόνια ψευδοαπόφραξη. Η ασθενής μας είχε 15 ημέρες αυτό το άλγος. Λόγω της συμμετοχής και του λεπτού εντέρου στη διάταση του πεπτικού, το οποίο είναι και κακό προγνωστικό σημάδι για το σύνδρομο Τζίλβι και συναντάται στη χρόνια ψευδοαπόφραξη. Για αυτούς τους λόγους χαρακτηρίσαμε ως χρόνια. Τώρα, το σύνδρομο Τζίλβι, η αιτιολογία του μπορεί να είναι είτε πρωτοπαθές είτε δευτεροπαθές. Το πρωτοπαθές οφείλεται συνήθως σε μυοπάθεια ή νευροπάθεια και μπορεί να είναι οικογενές ή όχι. Το δευτεροπαθές οφείλεται σε νευρολογικές παθήσεις, σε ενδοκρινολογικές, σε ακτινική εντερίτιδα και άλλες. Τώρα, πολύ σημαντικό είναι η φαρμακευτική αγωγή που λάμβανε η ασθενής. Η ασθενής ελάμβανε περγκαμπαλίνη, το γνωστό σε όλους λύρικα, το οποίο είναι ένα ανάλογο του γάμμα-αμινοβοτηρικού οξέως, ουσία που έχει ένδειξη για τη θεραπευτική αντιμετώπιση του νευροπαθητικού άλγους, της επιληψίας και του γενικευμένου άγχους. Η ουσία αυτή όμως αυξάνει τη διατασιμότητα του παχαίου εντέρου και του ορθού με βάση μελέτες σε πειραματόζωα. Κάτω είναι και το link. Έχει βρεθεί ότι η περγκαμπαλίνη ελαττώνει τον αριθμό των κενώσεων που οφείλονται στο στρες, στο ευερέθιστο έντερο, καθώς και το πόνο που παρατηρείται στο σύνδρομο αυτό. Γι' αυτό μπορεί να χορηγηθεί και για τη θεραπεία του ευερέθιστου. Αυτό επιτυχάνεται μέσω της αύξησης της ευεδοτότητας του ορθού. Τα ευρήματα τώρα της κολονοσκόπησης. Όταν ήρθε η ασθενής με αυτά τα συμπτώματα, η διευθύντριά, γιατί ήταν 10 μέρες, 15 περίπου στο νοσοκομείο της Μυτιλήνης και ήρθε σε εμάς αεροπορικός, αμέσως την επόμενη μέρα κάναμε κολονοσκόπηση για θεραπευτικούς λόγους. Ουσιαστικά ο ενδοσκόπος αφαιρεί τον αέρα από το παχύ και έτσι έρχεται η θεραπεία. Κατά την κολονοσκόπηση, η οποία εκτελέστηκε με θεραπευτικό χαρακτήρα για την αποσυμφόρηση του εντέρου, ανεδείχθη στα 12 εκατοστά περίπου από το δακτύλιο μια μεγέθης ελκωτική εξεργασία με κυκλοτερή εμφάνιση.
μπήκε η διάγνωση δηλαδή του CA παχαίος από την κολονοσκόπηση. Η ασθενής χειρουργήθηκε και είχε μετέπειτα ομαλή μετεγχειρητική πορεία. Η επέμβαση που κάναμε ήταν σιγμοειδεκτομή και τελικοτελική αναστόμωση. Και ουσιαστικά αφαιρέσαμε τον όγκο. Η επέμβαση έγινε όχι για τη θεραπεία του συνδρόμου Ogilvy. Το Ogilvy θεραπεύτηκε από την κολονοσκόπηση και την αφαίρεση του αέρα. Το χειρουργείο έγινε για τη θεραπεία του CA, το οποίο ανεβρέθη σαν τυχαίο έβριμα. Η βιοψία αποκάλυψε αδενοκαρκίνωμα παχαίου εντέρου, το οποίο ιστοπαθολογικά ταξινομείται σαν TAF3-0, μη-χ, λόγω επέκτασης σε όλο το τείχομα του εντέρου και στο πέριξ λιπόδι ιστό με διήθηση νεύρων και αγκίων. Λεμφαδένες δεν είχαμε διηθυμένους λεμφαδένες. Με την έρευνα που εκτελέσαμε στη Διεθνή Βιβλιογραφία για την τελευταία 15 ετία, κυρίως στο PubMed, διαπιστώσαμε ότι η εικόνα της ψευδοαπόφραξης με σύγχρονο καρκίνο παχαίου εντέρου δεν έχει αναφερθεί ως συσχετιζόμενη κλινική οντότητα. Οπότε θεωρούμε ότι είναι ένα εξαιρετικά σπάνιο τυχαίο έβριμα. Τώρα, το σύνδρομο Ogilvy συνήθως αντιμετωπίζεται συντηρητικά σε πάνω από 90%. Η ενδοσκόπηση παγκοσμίως εκτελείται μόνο στο 2,7% σε τέτοιους ασθενείς. Για τους λόγους αυτούς το ανακοινώνουμε σαν μια ενδιαφέρουσα περίπτωση. Τα τελευταία χρόνια βλέπουμε μεγάλη αύξηση των γυριατρικών ασθενών, οι οποίοι έρχονται με κοιλιακό άλγο στα ΤΕΠ. Πληθώρα φαρμάκων που δρούν στο γαστροεντερικό σωλήνα ως ανεπιθύμητη ενέργεια είναι μία από αυτές τις αιτίες που οδηγούν αυτούς τους ασθενείς. Ανοικοί, άνθρωποι με μειωμένη φυσική δραστηριότητα που λαμβάνουν φάρμακα για τη ψυχική σφαίρα και διάφορα άλλα. Επίσης, είναι μεγάλη πληθώρα των θρομβοεμβολικών επεισοδίων στους ηλικιωμένους χειρουργικούς ασθενείς. Σε ηλικιωμένο ασθενή με οξύ κοιλιακό άλγος υπάρχει ανάγκη διαφορετικής διάγνωσης πάντοτε από την ισχυμία του εντέρου ή τον καρκίνο για να ληφθεί η απόφαση για το πώς θα προβούμε θεραπευτικά, για το αν θα κάνουμε προγραμματισμένη λαπαροτομία ή συντηρητική αντιμετώπιση. Επίσης, πολύ σημαντικό στη διαφοροδιάγνωση και στο να διαγνώσουμε ακριβώς την αιτία του κοιλιακού άλγους είναι και το επίπεδο της φυσικής δραστηριότητας του ηλικιωμένου. Δεν μπορείς να αξιολογήσεις και να δώσεις διάγνωση σε έναν ηλικιωμένο, ο οποίος είναι κατακεκλημένος, ο οποίος λαμβάνει ψυχιατρικά φάρμακα ή όπως οι ασθενείς μας που έπαιρνε λύρικα, με έναν αντίστοιχο ίδιας ηλικίας, ο οποίος έχει καλή φυσική δραστηριότητα και δεν λαμβάνει τέτοιου είδους φάρμακα. Αυτά, ευχαριστώ.